Γεια σας. Πώς είσαστε, έλα, άντε. Χρόνια πολλά και του χρόνου. Ελάτε να πάρετε βιβλία. Πείτε μας παρακαλώ, πού είμαστε και τι κάνουμε. Είμαστε στην Καπνικαρέα, είναι 20 Δεκεμβρίου, παραμονές Χριστουγέννων και ήρθαμε εδώ για να δώσουμε βιβλία ελεύθερα στον κόσμο, να τα πάρουν, να τα διαβάσουν, να τα απελευθερώσουν από τα βράδια. Τι ώρα είναι, πώς έχουμε δώσει. Πρέπει να ξέρετε ότι τα βιβλία πρέπει οπωσδήποτε να τα πάρει ο κόσμος. Γιατί, Ναι. γιατί έχει σήμα το Μπαλικάμπερ. Έχει και labels και bookmarks και book crossing number. Έχει σήμα και είναι τζάμπα. Ελάτε και πάρτε. Όση ώρα θέλω να τραγουδήσω και κανένα δεν τραγουδάει. Θα τραγουδήσω μόνος μου. Έλα, πρέπει να τραγουδήσουμε. Έλα, παιδιά, οργανωθείτε, άντε. Παίρνεις τα άδεια που λέω που έχουν πάρει όλα. Ναι, έχουν ξεπουλήσει. Αυτό θα το δώσω. Αυτό θα το δώσω εγώ, παιδιά. Τα ξεπαστρέψαμε. Τα πρώτα τα ξεπουλήσαμε. Σε ένα δεκάλεπτο που τα είχαν πάρει όλα. Τα βλέπω, ναι. Είχαν γυριάσει από την εκκλησία και τα πήραν όλα. Ναι, μπράβο. Μα δεν λένε ούτε τα κάλαμε σήμερα. Ναι, έλα, Η ντε. απάψα, λύκειο να λέω. Θα έρθουνε τα παιδιά. Θα έρθουνε σήμερα τα παιδιά. Δεν ξέρω θα. Έχει χιονίσει, ρε. Γιατί δεν έχουν, δεν θα πούμε κάλαμα. Λέτε, τι στο κάνω. Γεια σου, Άννη. Γεια σου, κοριτσάρα μου. Γεια σου, Δημητρούλα μου. Ωραία, σου γελάει. Κάμερα βγαίνει σε Ναι, βίντεο. ναι. Άντε ρε, τέλειο. Όχι, δεν θέλω να τραγουδήσω. Έλα. Έλα, δεν τραβάω. Δεν τραγουδίσεις, άντε, στο βίντεο. Έλα, αυτά και τα βίντεο. Πήγαινε. Έλα, πήγαινε, τραβάω. Είμαστε άρρωστοι. Είναι ο άλλος μέσα. Δεν ακούγεται άμα φωνάζει. Έλα, τι τραγουδάμε. Το σήμα καμπάνα. Όχι, ξέρετε απ' έξω. Το σήμα καμπάνα, ρε. Έλα, με κέφι. Κι άλλο. Το Λουλουβίκο. Με την κάμπα. Το έλατο! Το άλλο,
Να πω το βόδι. Ποιο είναι το πόδι? Το Λουλουβίκο. Ευχαριστώ. Ρουντόλφ το ελαφάκι. Πάλι, αυτό δεν το ξέρετε. Στο βίντεο ξέρω μια καρδιά. Το βίντεο τραγουδάει και καρδίο. Τραγουδάγα εσύ. Εγώ και καρδίο τι είπες. Αυτό που είπες προηγουμένως. Έλα να πούμε τον Μπαλικάμπερ. Τον Μπαλικάμπερ. Α, για πες το. Γιατί έχει σήμα το Μπαλικάμπερ. Έχει και labels και bookmarks και book crossing number. Έχει σήμα και είναι τζάμπα. Σημεία book crossing για όλους παιδιά. Για την μαμά και τον μπαμπά και για όλα τα. Έλα ρε τραγουδάτε. Είναι θεός. Είναι θεός όμως. Λοιπόν, ξανά, θέλω μια καλή. Θέλω και χορευτικά από πίσω. Έχει και labels και bookmarks και book crossing number. Έχει σήμα και είναι τζάμπα. Σε πουλήσαμε, τι κάνετε? Ακόμα δεν τα βγάλαμε. Θα μας ρωτήσετε. Ό,τι θέλετε. Είναι πολύ αξιοπτή. Υπάρχουν συγκεκριμένα μαγαζιά, ας πούμε, σημεία που έχουμε... Να πατήσω το πώς. Πώς πατάς το πώς, εδώ. Πείτε και τι σήμα Μπαλικάμπερ τώρα. Δεν σου ξέρω το πες. Όλοι μαζί. Θέλουμε τα λόγια. Όχι, είπαμε πρέπει να κάνουμε χορογραφία. Δεν ξέρω τι είναι χορευτικά. Θα δείξεις και βιβλία, θα καθώς και βιβλία. Το σουξέ και να τραβήξουμε εδώ πέρα να το έχουμε. Ναι, το χορευτικό που θα είναι. Συγγνώμη, Χριστόφορο. Τώρα τι έχει κάνει? Μονάξε μου που πήγανε τα βιβλία, ρε. Και λίγοι όσες βαριές θεραπείας στα βιβλία. Τι ωραία. Θα τα μοιράσει το δέντρο μόνο του. Ναι, ρε, δεν έπρεπε να στήσουμε το πάρκο μας. Ειρήνη. Γεια. Έχουμε καμπάνα. Ειρήνη. Γεια σου, Ειρήνη. Όχι. Έχετε κι εσείς το δικό μας. Στο σπίτι πες φωνάζουμε το πάρτι. Τι νιώθαν όλοι?
Στην υγειά σας. Στην υγειά σας.